Καλημέρα και χρόνια πολλά, όπως πολύ σωστά είπατε, και στους ναυτικούς μας και στους εορτάζοντες και στους εορτάζουσες. Είναι πολύ μεγάλη γιορτή. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς, κυρία Σονίδου, που είστε μαζί μας και αποδεχτήκατε την πρόσκληση που σας απευθύναμε. Εργάζομαι στην πρωτοβάθμια περίθαλψη, ασχολούμαι με την πρόληψη και προαγωγή της δημόσιας υγείας. Είμαι σίγουρη ότι μετά τα Χριστούγεννα θα περάσουμε δύσκολες μέρες. Βέβαια, ως αντίβαρο, ο Πρωθυπουργός μας έδωσε ενεθρία το εμβόλιο, υποτίθεται. Στην κυκλοφορία. Γιατί λέτε υποτίθεται. Την Τρίτη είναι να γίνει το πρώτο εμβόλιο. Δεν έχουμε καμία ενημέρωση από το κράτος. Διαχρονικά σε αυτό το σύστημα υγείας, το οποίο εγώ υπηρετώ τα τελευταία 13 χρόνια με συνέπεια, όλοι οι εμβολιασμοί γίνονται στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Φυσικά δεν υπήρχαν οι ανάλογες προδιαγραφές για να κάνουμε εμβόλια στα ιατρία μας. Δεν έχουμε ψυγεία που να κρατάμε εμβόλια στους μείον 70 βαθμούς. Αλλά περιμέναμε μια ενημέρωση. Περιμέναμε από τους αρμόδιους φορείς και το HRA που ενέκρινε το εμβόλιο να μας στείλει κάποια έγγραφα, κάποιες μελέτες, κάποιες πληροφορίες. Να γίνει μια καμπάνια, μια εκστρατεία ενημέρωσης πρώτα των γιατρών και μετά των ασθενών για να ξέρουμε που βαδίζουμε. Εσείς θα ξεκινήσουν εμβόλια, αλλά πώς. Εσείς το εμβόλιο θα το κάνετε? Σε αυτή τη φάση δεν θα ήθελα να το κάνω, παρόλο που οι υγειονομικοί ήμασταν πρώτοι, τώρα έχουμε πολύ μικρό αριθμό εμβολίων και δεν θα εμβολιαστούμε. Δεν έχω επαρκείς πληροφορίες για τον εαυτό μου και για τους ασθενείς μου. Θα ήθελα να περιμένω. Θα ήθελα καλύτερη ενημέρωση. Πού βασίζεται αυτή η σας ανησυχία ή... Η επιφύλαξη, σωστά. Από τη στιγμή που το ίδιο το κράτος, όταν με τόση συνέπεια εβδομαδιαίως με ενημερώνει για οποιοδήποτε πρόβλημα αντιμετωπίζουμε στον τομέα της υγείας και αυτή τη στιγμή δεν ξέρω, είμαι ο κατεξοχήν γιατρός, ο οικογενειακός γιατρός που παρακολουθεί τους ασθενείς μου, που εγώ θα τους έχω υπό την ευθύνη μου. Αυτός είναι ο ρόλος μου. Όταν δηλαδή λέτε ότι είναι επικοινωνιακό. Κυρία Σονίδου, το πάτε αλλού τώρα. Λέτε ότι είναι επικοινωνιακό. Όχι. Αφήστε με να βγάλω το συμπέρασμα και εσείς μου λέτε. Ότι είναι ένα επικοινωνιακό πυροτέχνημα του Τζόνσον, του Μπόρις Τζόνσον, ο εμβολιασμός. Γιατί αυτό για να γίνει το εμβόλιο θα έχει εγκριθεί από κάποια αρμόδια αρχή με επιστήμονες από πίσω. Βεβαίως. Η έγκριση έγινε, αλλά είναι θέσφατο να υπάρχει κάποια ενημέρωση προς τους γιατρούς, να υπάρχει μια καμπάνια που να ξέρουμε ακριβώς τις διαδικασίες που ακολουθήθηκαν. Όλα τα μάθαμε μέσω μιας συνέντευξης τύπου της Pfizer, μια έγκριση, τα μαθαίνουμε από το BBC, από την Guardian, από την Telegraph. Εγώ στα χέρια μου ως γιατρός δεν έχω λάβει email. Τα κρατάμε αυτά που μας λέτε. Κρατάμε αυτό και θα ρίξω πάρα πολύ. Να πω κάτι. Ναι. Το British Medical Association μας είπαν ότι οι γενικοί γιατροί θα ενημερωθούμε στις επόμενες 2 εβδομάδες, πρέπει να υπογράψουμε συμβόλαια με το κράτος για να τα πάρουμε και ύστερα θα έχουμε τις απαραίτητες πληροφορίες στα χέρια μας. Αυτή τη στιγμή, ναι, είχαμε ανάγκη να κάνουμε κάτι, να χάσουμε την πρωτιά των θανάτων στην Ευρώπη και να προβάλλουμε κάτι άλλο. Το εμβόλιο είναι αγαθό, αλλά υπάρχουν κάποιες γκρίζες ζώνες και αν δεν μας τις καλύψουν, δεν είμαστε κακοπροαίρετοι, αλλά πάντως, έχουμε ηθική υποχρέωση απέναντι στους ασθενείς μας. Έτσι Σονίδου, το θέτω και αυτό θέλω να μείνει. Εμείς το κρατάμε, βγάζετε και μια πολιτική. Κόπηκε το Skype της κυρίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.